στον παππού. Γεια σας φίλοι μου καλοί, τι μου κάνετε? Κάθε πράγμα στον καιρό του και ο κολλιός τον Αύγουστο, λέει η παροιμία. Έχω εδώ 2 κολλιούς που τους ψώνισα πρωί. Αυτούς τους κολλιούς θα τους κάνω έναν φανταστικό ουζομεζέ τσιπουρομεζέ. Θα τους κάνω γούνα νησιώτικη. Ο πεθερός μου, ο Θεός χωρές, τον υπήρξε ψαράς. Πήγαινα πολλές φορές μαζί του να σηκώσουμε τα δίχτυα παρέα. Όταν έβγαζε κανένα κολλιό ή σκουμπρί, το άνοιγε επί τόπου, έριχνε αλάτι, πιπέρι και ρίγανη και το κρεμούσε στα σίδερα της τέντας να λιαστεί. Έως ότου σηκώσουμε τα δίχτυα, να φτάσουμε στη χαλκίδα και να νετάρουμε, ο κολλιός είχε ήδη στεγνώσει. Την διαδικασία θα τη δείτε εδώ. Κανονικά, τον κολλιό τον ανοίγουμε από την πλάτη προς την κοιλιά, αλλά επειδή εγώ τους βρήκα καθαρισμένους και η κοιλιά είναι ήδη ανοιχτή, θα το κάνω ανάποδα. Δεν αλλάζει αυτό κάτι στη γεύση. Τώρα το κεφάλι ή το αφαιρούμε ή το αφήνουμε επάνω. Εγώ θα το αφήσω επάνω γιατί όσο να είναι δείχνει πιο ωραία. Θα τον κόψουμε δίπλα στην ράχοκοκαλιά. Ο κολλιός είναι λίγο παρεξηγημένο ψάρι, αλλά είναι και αυτός θρεπτικότατος και υγιεινός όπως η σαρδέλα. Και επειδή τον Αύγουστο παχαίνουν οι κολλοί, εξού και η παροιμία κάθε πράγμα στον καιρό του και τον Αύγουστο ο κολλιός. Η ονομασία γούνα προέρχεται από τον τρόπο ανοίγματος του ψαριού. Κάποιοι το λένε και παλτουδάκι. Τώρα μπορούμε να αφαιρέσουμε τη ραχοκοκαλιά τελείως, το οποίο και θα το κάνω. Μπορούμε και να την αφήσουμε πάνω στο ψάρι. Κόβουμε ακριβώς δίπλα στη ραχοκοκαλιά με ένα κοφτερό μαχαίρι χωρίς να κοπούμε. Θα αφήσουμε φυσικά και την ουρά επάνω. Θα τον αλατίσουμε. Εδώ έχω χοντρό αλάτι ακατέργαστο. Θα του ρίξουμε επάνω λίγη ρίγανη. Όχι πολύ, μετά το ψήσιμο θα προσθέσουμε ακόμη λίγη, γιατί στο ψήσιμο η ρίγανη πικρίζει. Θα του ρίξουμε και λίγο πιπεράκι, πάντα φρεσκοτριμμένο. Και επειδή τώρα αυτό θα το κρεμάσουμε για να το λιάσουμε, επειδή συνήθως κλείνει, θα του βάλουμε και ένα καλαμάκι, πέρα για πέρα, ώστε να παραμείνει ανοιχτός. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, θα ετοιμάσω και τον άλλον και πάμε να τους λιάσουμε. Αυτή την κουνουπιέρα την έχω φτιάξει για να λιάζω χταπόδια. Θα τους αφήσουμε να λιαστούν για 3 ως 5 ώρες. Ανάλογα με το πόσο παχύ είναι το ψάρι, μπορεί να μείνει και όλη μέρα και να ψήσουμε την επόμενη, όπως έκανα εγώ. Πρωί με τη δροσούλα έκοψα και ντοματούλες για να συνοδεύσω το ψάρι.
Η ώρα είναι 10 το πρωί και επειδή για σήμερα προμηνύεται καύσωνας, ξεκινώ νωρίς το ψήσιμο. Φέτος θα τριγύσω. Η ντομάτα γαρίφαλο, χοντρό αλάτι και ρίγανη. Ετοιμάζω τα ουζάκια γιατί το ψάρι δεν θα αργήσει. Σε δυνατή φωτιά ψήνουμε περίπου 3 λεπτά από κάθε πλευρά. Κανονικά σβήνουμε το ψάρι με ξύδι πριν το κατεβάσουμε. Θα σας το δείξω στο τέλος. Τώρα αφαιρούμε το κεφάλι. Θα το μοιράσω στα δύο, με έχουν περικυκλώσει σφίγγες. Θα ρίξουμε και λίγη ρίγανη. Στο μισό θα ρίξω λαδολέμονο με μαϊντανό και στο άλλο μισό ξύδι, όπως μου έμαθε ο πεθερός μου. Κυνηγιά μας φίλοι μου! Πολύ καλό με το λαδολέμονο, αλλά ακόμη καλύτερη και έντονη η γεύση του με το ξύδι. Εσείς βάλτε ό,τι γουστάρετε. Εις υγεία. Στην υγεία μας. Το σβήνουμε όπως είναι καυτό με το ξύδι πριν το κατεβάσουμε. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά και όπως πάντα με αγάπη Παππούς Τάσος.